Σήμερα ταξιδεύουμε στη Δυτική Ευρυτανία, σε μια μικρή αλλά ιδιαίτερα όμορφη διαδρομή που ξεκινά από τη γέφυρα της Τατάρνας και καταλήγει στο χωριό Χρήσοβα. Βρισκόμαστε στα όρια της Ευρυτανίας με την Αιτωλοακαρνανία, σε έναν τόπο όπου τα βουνά των Αγράφων συναντούν τα γαλαζοπράσινα νερά της λίμνης των Κρεμαστών. Για κάποιον που έρχεται εδώ για πρώτη φορά, η περιοχή βρίσκεται αρκετά δυτικά από το Καρπενήσι και αποτελεί μία από τις λιγότερο γνωστές αλλά και πιο αυθεντικές γωνιές της Ευρυτανίας. Μπροστά μας απλώνεται η λίμνη των Κρεμαστών, η μεγάλη τεχνητή λίμνη που σχηματίστηκε με την κατασκευή του φράγματος στον Αχελώο τη δεκαετία του 1960. Η δημιουργία της άλλαξε για πάντα το τοπίο της περιοχής. Κοιλάδες και παλιές διαβάσεις καλύφθηκαν από τα νερά, ενώ οι παλιές διαδρομές των κατοίκων αντικαταστάθηκαν από νέους δρόμους και γέφυρες. Η σύγχρονη γέφυρα της Τατάρνας είναι ένα από τα σημαντικότερα τεχνικά έργα της περιοχής. Σχεδιάστηκε από τον πολιτικό μηχανικό Αρίσταρχο Οικονόμου και έχει συνολικό μήκος περίπου 465 μέτρα, ενώ το μεγαλύτερο άνοιγμά της φτάνει τα 196 μέτρα. Η γέφυρα ενώνει ουσιαστικά την Αιτωλοακαρνανία με την Ευρυτανία και αποτελεί μέχρι σήμερα ένα από τα πιο χαρακτηριστικά σημεία της λίμνης των Κρεμαστών. Όμως η ιστορία της Τατάρνας δεν αρχίζει με τη σημερινή γέφυρα. Πριν δημιουργηθεί η λίμνη, χαμηλότερα υπήρχε ένα παλιό μονότοξο πέτρινο γεφύρι πάνω από τον Αχελώο. Σήμερα βρίσκεται βυθισμένο κάτω από τα νερά. Δίπλα του ανάβλιζε και η μεγάλη πηγή της Μαρδάχας, ένα σημείο γνωστό στους ανθρώπους της περιοχής πολύ πριν αλλάξει η μορφή του τόπου. Στο παλιό γεφύρι της Τατάρνας έγινε στις 22 Μαρτίου του 1821 ένα από τα πρώτα επαναστατικά γεγονότα στη Ρούμελη. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος και οι άνδρες του, με τη συνδρομή ανθρώπων της Μονής Τατάρνας, χτύπησαν οθωμανικό απόσπασμα που περνούσε από το σημείο. Ο Δήμος Αγράφων τιμά το γεγονός ως την πρώτη μάχη της Επανάστασης του 1821 στη Ρούμελη. Λίγο πιο πέρα από τη γέφυρα βρίσκεται και ένα πολύ διαφορετικό σημείο, γνωστό ως η Τρύπα της Τατάρνας. Πρόκειται για ένα φυσικό, κατακόρυφο βάραθρο που σήμερα αποτελεί και τόπο ιστορικής μνήμης. Η ομορφιά του τοπίου έρχεται εδώ σε έντονη αντίθεση με τη σκοτεινή ιστορία του σημείου. Σύμφωνα με το Δήμο Αγράφων, η Τρύπα της Τατάρνας συνδέεται με τραγικά γεγονότα της περίοδου της κατοχής, αλλά και των δύσκολων χρόνων που ακολούθησαν κατά τον εμφύλιο. Σήμερα, το σημείο αναφέρεται επίσημα ως «τόπος μαρτυρίας», θυμίζοντας μια από τις πιο δύσκολες περιόδους της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Αφήνουμε τώρα τη γέφυρα της Τατάρνας και συνεχίζουμε προς τη Χρήσοβα. Η απόσταση είναι μικρή, περίπου 5 χιλιόμετρα, όμως το τοπίο αλλάζει συνεχώς, καθώς ο δρόμος ακολουθεί τις πλαγιές πάνω από τη λίμνη. Η Χρήσοβα βρίσκεται στη Δυτική Ευρυτανία και διοικητικά ανήκει στον Δήμο Αγράφων. Μαζί με το Πρατοβούνι αποτελεί οικισμό της τοπικής κοινότητας Σιβίστας. Για να καταλάβουμε καλύτερα πού βρισκόμαστε, το χωριό απέχει περίπου 28 χιλιόμετρα δυτικά από το Κερασοχώρι και περίπου 66 χιλιόμετρα από το Καρπενήσι. Βρισκόμαστε λοιπόν αρκετά μακριά από τα περισσότερο τουριστικά σημεία της Ευρυτανίας, σε μια περιοχή όπου η καθημερινότητα εξακολουθεί να ακολουθεί τους πιο αργούς ρυθμούς της ορεινής Ελλάδας. Η Χρήσοβα είναι χτισμένη πολύ κοντά στις βόρειες όχθες της λίμνης των Κρεμαστών. Η δημιουργία της λίμνης άλλαξε όχι μόνο τη μορφή του τοπίου, αλλά και τις παλιές σχέσεις των χωριών με την κοιλάδα του Αχελώου. Κοιτάζοντας σήμερα τη γαλήνια επιφάνεια του νερού, δύσκολα φαντάζεται κανείς ότι κάτω από αυτή την εικόνα υπάρχει μια παλαιότερη γεωγραφία. Δρόμοι, περάσματα και το ιστορικό γεφύρι της Τατάρνας που κάποτε αποτελούσαν μέρος της καθημερινής ζωής των κατοίκων. Και μια πρακτική πληροφορία για όσους θελήσουν να κάνουν αυτή τη διαδρομή. Κοντά στη γέφυρα της Τατάρνας υπάρχει οργανωμένο σημείο όπου μπορεί κανείς να σταματήσει για καφέ αλλά και φαγητό.
Κάπως έτσι φτάνουμε στη Χρύσοβα. Μια σύντομη διαδρομή μόλις λίγων χιλιόμετρων που όμως συγκεντρώνει πολλά διαφορετικά κομμάτια της ιστορίας και του τοπίου της Δυτικής Ευρυτανίας. Τη λίμνη των Κρεμαστών, τη σύγχρονη γέφυρα της Τατάρνας, το παλιό γεφύρι που βρίσκεται πλέον κάτω από το νερό, μνήμες από την Επανάσταση του 1821, αλλά και την τρύπα της Τατάρνας, έναν τόπο που θυμίζει τις πολύ πιο δύσκολες σελίδες της νεότερης ιστορίας. Και στο τέλος, ένα μικρό χωριό των Αγράφων, η Χρύσοβα, σε μια γωνιά της Ευρυτανίας που πολλοί ταξιδιώτες ίσως δεν έχουν ακόμη γνωρίσει. Συνεχίζουμε λοιπόν να ανακαλύπτουμε τους δρόμους, τα χωριά και τις μικρές ιστορίες της ελληνικής υπαίθρου. Αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να μας ακολουθήσετε στις επόμενες διαδρομές μας. Μέχρι το επόμενο ταξίδι, να είστε όλοι καλά.